Οι εργαζόμενοι του Δήμου Λαμιαίων σήμερα έδειξαν με την σύσσωμη κινητοποίησή τους και τη σύσσωμη συμμετοχή τους, έδειξαν δύο πράγματα. Πρώτα απ' όλα έδειξαν την αλληλεγγύη του ενός στον άλλον, την αλληλεγγύη που τη χρειάζεται η κοινωνία σήμερα για να ξεφύγει από αυτή τη δύσκολη κατάσταση. Και δεύτερον έδειξαν ότι ο Δήμος Λαμιαίων είναι ένας οργανισμός ο οποίος έχει υψηλή συναίσθηση του χρέους προς τους πολίτες και θέλει αυτή την υποχρέωση του προς τους πολίτες να συνεχίσει να την υπηρετεί. Δεν μπορεί ο Δήμος Λαμιαίων να δεχθεί καμία απόλυση ανθρώπου. Και για κοινωνικούς λόγους, γιατί μιλάμε για οικογένειες, μιλάμε για μια κοινωνία μικρή, και για λόγους λειτουργικούς, γιατί πλέον δεν θα μπορεί να προσφέρει τις υπηρεσίες που προσφέρει στους δημόσιους. Καθολική συμμετοχή. Θέλουμε να ευχαριστήσουμε τον Δήμαρχο, αντιδημάρχους, εκπροσώπους του Εργατικού Κέντρου, του ΠΑΜΕ. Φυσικά και θα συνεχιστεί, θα είμαστε πιο αγωνιστικοί και πιο ενωτικοί από εδώ και πέρα. Είναι ένα μήνυμα ισχυρό που στέλνετε σήμερα, έτσι? Ναι, είναι και μόνο η συμμετοχή των εργαζομένων είναι το πιο ισχυρό μήνυμα.